Hello everybody. Every year at the end of the year my hobby is to sing the New Year's Eve carols the way I was singing when I was in my village Klithro, Larissa, in my good years. Αρχιμήνια και αρχή χρονιά, ψηλή μου δέντρο λιβανιά, κι αρχή καλός μας χρόνος, εκκλησιά μετάγιος χρόνος, εκεί που βγήκε ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλοκαρτήσει. Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται από την Κεσαρία της αρχών της Ακυρία. Βάστα εικόνα και χαρτί, ζαχαροκάντο ζυμωτή, χαρτί και καλαμάρι, δες και με το παλικάρι. Το καλαμάρι έγραφε, τη μοίρα μου την έλεγε, και το χαρτί ομίλη, άσπρε μου Άγιε Βασίλη. Βασίλη που δεν έρχεσαι και δεν μας καταδέχεσαι, και που θε κατεβαίνεις, δεν μας λες που πηγαίνεις. Από τη μάνα με έρχομαι και όλους σας καταδέχομαι, και στο σχολείο πάω, δεν μου λέτε τι να κάνω. Βασίλη, ξέρεις γράμματα, πόσες φορές με κλάματα, πες μας την αλφαβήτα και λάκκοψε μας την πίτα. Ξέρω δαύλη, χλωρόδαυλη, από την πόρτα σας να βγει, ξέρα κλονάρια πέτα, αντικρίζω μια βιολέτα, και πάνω στα κλονάρια της και στα περδί κλονάρια της, περδί και σκελαϊδούσαν, μα τα μάτια της πετούσαν, και μία περδικά κατέβηκε να βρέξει το φτερό της, γιατί ήταν σκληρό της, να βρέξει τους αφέντη της, όπου και να είστε λεβεντοκαραβουζοκλίδες τους λεβέντη της, τους πολυχρονημένους και από το άμπικτον Μέριλαν πολύ αγαπημένους. And to my international friends, I wish you from the bottom of my heart to have a happy and prosperous New Year 2024, full of health, love, joy, happiness, prosperity, calmness in the heart, in the brain and the spirit, unlimited successes in your life, and every wish you have to become reality in all the new years coming up. Again, until the next year, για χαρά και με την νίκη. This means with joy and victory.